Γεια σας παιδιά, από Tata Gaming εδώ. Σήμερα θα κάνουμε μια συνέντευξη στον SimSimi, ο οποίος θα του κάνουμε μια συνέντευξη, ας πούμε, σε ρωτάμε ερωτήσεις. Εδώ πέρα έχει στείλει μερικά για ο SimSimi, να του γράψουμε και εμείς γεια. Γεια SimSimi, για να δούμε, λοιπόν, τι θα γράψει. Είσαι που... Όπα, μην βρίζεις φίλε, μην βρίζεις. Μην βρίζεις. Όπα, βρόζεις έγραψε κατά λάθος. Sorry. Απλά δεν έχω συνηθίσει πολύ σε κινητό να γράφω πιο πολύ σε PC. Μην βρεις, καλά, συγγνώμη. Λοιπόν, τι νέα. Έλα. Για πες μου. Τι κάνεις πάνω. Okay. Όπα. Μη μου βγάζεις άλλη σελίδα, εντάξει. Τι κάνεις πάνω. Δεν με λένε πάνω. Συγγνώμη, σε μπέρδεψα με κάποιον άλλον. Εσένα πώς σε λένε. Για να δούμε. Με λέμε Μαλόλη. Εμένα με λένε Πατάτα. Πατάτα Gaming. Εσένα σε λένε Αλεξάνδρα Εφρομπούλη. Τι λέει. Δεν με λένε έτσι. Δεν είμαι έτσι, έγραψα πω. Δεν μιλάμε έτσι. Λοιπόν, πάμε για τη συνέντευξη τώρα, γιατί δεν έχουμε χρόνο, αρκετά επικοινωνήσαμε. Λοιπόν, πού μένεις. Όπα. Πού μένεις. Τι που μένεις. Πω, εντάξει. Πού ζεις. Γεια. Πω ρε παιδιά, είναι τελείως χαζό αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τέλος πάντων, τι να το ρωτήσουμε τώρα. Τι τάξη τι τάξη πας. Νήπιο. Γι' αυτό λέει ότι να είναι μάλλον. Εγώ. Εν τω μεταξύ φαίνεται και από την ηθογραφία του ότι πάει νήπιο. Εγώ προνήπιο. Άντε ρε, τελείωνε. Απλά μην γράφεις τίποτα. Τι να πω. Βλέπεις καθόλου YouTube. Από διαφημίσεις. Ναι. Θα πούμε ένα διάσημο τώρα Έλληνα. Ξέρεις τον Τούτζι. Λογικά παίζει να τον ξέρει, δεν νομίζω. Ναι, ένας που... Πω ρε φίλε, μη βρίζεις είπαμε, μη βρίζεις. Καλά, συγγνώμη θα γράψει. Ναι, το ξέρω. Αφού είναι bot ρε φίλε, τι θα έγραφε. Λοιπόν, καλά, συγγνώμη. Τι να το γράψουμε. Ναι. Ξέρεις τον Πατάτα Gaming. Βασικά όχι, θα το γράψουμε με αγγλικά. Μήπως κάνει τίποτα search και τέτοια και με βρει. Πατάτα. Άπα ρε παιδιά, τι γίνεται. Gaming. Μπορεί να πεις να γίνει. Τι. Μάλλον δεν το ξέρει. Τώρα τι να πούμε. Θα πούμε έναν άγνωστο YouTuber. Ξέρεις τον PewDiePie.
Λογικά θα το ξέρει. Ναι, bro army forever. Εννοείται ότι δεν ξέρει. Με καταλαβαίνεις τώρα, bro army, ναι. Ποια είναι η γνώμη σου για το PewDiePie versus the series? Ότι είναι για τον Μπούτσο και Πούστρας πρέπει να μάθει να φέρεται. Τι φάση. Για να δούμε τίποτα ξέρει. Ξέρεις την την Helen. Πρέπει να τα γραφούμε ακριβώς τα πράγματα, γιατί μετά το bot δεν καταλαβαίνει, γιατί είναι bot αυτό, δεν είναι τίποτα. Helen Games 92. Ποια την κατσίκα εσύ. Πρέπει να τα γράφουμε ακριβώς. Πες, ξέρεις την Helen Games 92. Θα το βάλουμε με ερωτηματικό. Πες να και να αλλάξει. Τσικασία. Πω καλά, εντάξει. Βασικά, τι έχεις να πεις για το ελληνικό Roblox? Πες να βάλει και τη Helen Games. Ένας θεός καλύτερος ράπερ στην ιστορία. Πω καλά, εντάξει. Πώς σε λένε στο Roblox? Άριον. Ναι, πες και να υπάρχει αυτό το πράγμα. Κάτσε να το ψάξουμε. Θέλω να το ψάξω λίγο, μισό. Παιδιά, έψαξα και δεν υπάρχει τίποτα. Έψαξα το όνομα, δεν υπάρχει. Τέλος πάντων. Ξέρεις... τι να βάλω να ξέρεις, παιδιά, τώρα. Ξέρεις τον Dennis. Δεν έβαλε αριθμητικό, τέλος πάντων, δεν πειράζει. Ναι, τον αγαπάνε οι αράπηδες. Πω ρε φίλε. Τέλος πάντων. Βάλω και το Helen Games 92, γιατί πες να δεν ξέρει τι γίνεται. Για δούμε. Πλησικά. Τι? OMG. What the fuck, OMG. Παιδιά, μόλις είπε την έκφραση του Jim από τη Helen. OMG. Παιδιά. Τι εννοείς? OMG. Τέλος πάντων. Παιδιά, από τη στιγμή που λέει πριν κάντε μου subscribe, σημαίνει ότι κάτι ξέρει, κάτι έχει δει ο Σιμσίμι. OMG. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε like, subscribe και αυτά. Bye.